Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Unboxing. Σήμερα σας έχω το Redmi Watch 3 Active εδώ πέρα. Για να το δούμε μαζί, πάμε να το βγάλουμε από το κουτί, από το σακουλάκι μάλλον, γιατί είναι σακουλάκι, και θα σας το δείξω μετά. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουν βάλει το ρολόι, εδώ τα λουράκια μαύρα ωραία και ο φορτιστής ασύρματος. Κοιτάξτε να σας δείξω, εδώ πέρα κολλάει, το βάζετε και εντάξει, κόλλησε. Λοιπόν, πάω να το συνδέσω και μετά τα λέμε, εντάξει. Το φόρτισα λίγο και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα το έχω ανοίξει, θα δείτε. Πάρε, γιατί έχω βάλει τέτοιο. Και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα είναι ρυθμισμένο. Έχει βήματα, καρδιακούς παλμούς, χρονοδιακόπτη. Εδώ έχει και μουσική, στατιστικά. Χρονοδιακόπτη πάλι, εγώ το έβαλα αυτό, είναι περιττό. Και μετά, όπως βλέπετε το ρύθμισα. Για να πω, καθίστε να το βάλω στο χέρι μου, να δω πόσο καλό είναι. Πολύ λίγο. Λοιπόν, παιδιά, το βάζω από ό,τι βλέπετε. Το έβαλα. Να πω την ακρίβεια, εντάξει. Αλλά να δούμε λίγο τα προγράμματα. Τι έχει τα πρώτα προγράμματα. Λοιπόν, έχει όμως θέλετε να κάνει αθλήματα, έχει ημερολόγιο αθλημάτων, καρδιακούς παλμούς, έχει οξυγόνο αίματος, wait λίγο, για να μην κλείνει, θα το βάλω να κλείνει πολύ μετά. Έχει CP02, δηλαδή οξυγόνο αίματος, ύπνο, άγχος, έχει κύκλους, έχει καιρό, επαφές, τηλέφωνο, μουσική, κάμερα. Κάμερα είναι από το κινητό σας να τραβάτε φώτο. Έχει εδώ πέρα ξυπνητήρι, χρονόμετρο, χρονοδιακόπτη, έβρεση τηλεφώνου, ρυθμίσεις στατιστικά και συμβάντα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like και μια εγγραφή και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια.